Πριν από λίγα λεπτά, το Ιράν ενημέρωσε τη Ρωσία για την πυραυλική επίθεση κατά του Ισραήλ. Ο στρατός της Ιορδανίας είναι σε κατάσταση ετοιμότητας και ανακοίνωσε πως οι δυνάμεις του είναι έτοιμες για να αντιμετωπίσουν κάθε απόπειρα απειλής της ασφάλειας του βασιλείου. Λίγα λεπτά νωρίτερα, ανακοινώθηκε πως η Ισραηλινή αεράμινα κατέρριψε δεκάδες Ιρανικούς πυράβλους πάνω από τη Συρία. Υπάρχουν βέβαια πολλά πλήγματα σε περιοχές της χώρας. Κατά τη διάρκεια της άμυνάς μας, πραγματοποιήσαμε αρκετές αναχαιτήσεις. Υπάρχουν όμως κάποια πλήγματα στα κεντρικά και σε περιοχές στο νότιο τμήμα της χώρας. Σε αυτό το στάδιο, εξακολουθούμε να διενεργούμε αξιολόγηση της επίθεσης, αλλά δεν γνωρίζουμε για θύματα ακόμη, ανέφερε ο εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού Ντάνιελ Χαγκάρι. Επίσης, κατόπιν αιτήματος του Υπουργού Άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας, Βασίλη Πάλμα, σε τηλεφωνική επικοινωνία, η ελληνική πολεμική αεροπορία θα διαθέσει μεταγωγικό αεροσκάφος C-130 για τον απεγκλωβισμό υπηκόων της Κύπρου από το Λίβανο. Σύμφωνα με ανακοίνωση, ο Ντάνιελ Χαγκάρι ανακοίνωσε πως δεν υπάρχουν πλέον άλλες εναέριες απειλές από το Ιράν αυτή τη στιγμή, υποδεικνύοντας ότι το πρώτο κύμα επίθεσης έχει ολοκληρωθεί. Πολλοί από τους πυράβλους καταρρίφθηκαν από την Ισραηλινή αεράμινα, ενώ κάποιοι λίγοι προσγειώθηκαν σε κεντρικό και νότιο Ισραήλ. Επίσης είπε ότι δεν υπάρχουν αναφορές για θύματα προς το παρόν, αλλά ότι ο Ισραηλινός στρατός εξακολουθεί να αξιολογεί την κατάσταση, όπως είπαμε παραπάνω. Αυτή η επίθεση ανακοίνωσε πως θα έχει συνέπειες. Έχουμε σχέδια και θα δράσουμε στον χρόνο και τον τόπο που θα αποφασίσουμε. Οι κάτοικοι ειδοποιήθηκαν πριν από λίγο ότι μπορούν να βγουν από τα καταφύγια. Ακούστε παρακάτω τις τελευταίες εξελίξεις μετά την πυραυλική επίθεση που έγινε περίπου στις 8 η ώρα σήμερα. Στις 8 παρά 10, πάνω από 100 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν από το Ιράν προς το Ισραήλ. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα, το Al Jazeera μεταδίδει εικόνες live με πυράβλους πάνω από το Τελαβίβ, καθώς ακούγονται και συνεχείς πυροβολισμοί στη Βηρητό. Το Reuters δημοσίευσε βίντεο από την πυραυλική επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ γύρω στις 8 η ώρα, όπου και δεκάδες μαρτυρίες υπήρχαν ότι οι πύραυλοι εκείνη την ώρα πετούσαν πάνω από την Ιορδανία. Στο Τελαβίβ υπήρξαν 8 νεκροί από τους πυροβολισμούς. Στις 8 και 5 έγινε ανακοίνωση πως οι πύραυλοι πάνω από την Ιερουσαλήμ αναχαιτίστηκαν και στις 8 και 10 η Ιορδανία έκλεισε την εναέρια κυκλοφορία. Στις 8 και 20 περίπου το Ιράν είχε ήδη εκτοξεύσει σχεδόν 200 πυράβλους προς το Ισραήλ. Η ατμόσφαιρα ήταν σαν να έχεις πετάξει βεγγαλικά, αναφέρουν οι μαρτυρίες από τους κατοίκους. Στις 8 και 4 το Ιράν έκλεισε τον εναέριο χώρο του και σταμάτησε τη λειτουργία του το αεροδρόμιο Μπεν Γκουριόν. Στις 8 και 20 είχαμε νέα αναχαίτηση πυράβλων πάνω από το Ασκελόν και στις 8 και 20 έκλεισε και ο αέριος χώρος του Ισραήλ. Στις 8 και 22 το Ιράν ανακοίνωσε πως είναι έτοιμο για οποιαδήποτε αντίπεινα. Και στις 8 και 25 ο στρατός της Ιορδανίας καλεί τους πολίτες να μείνουν στα σπίτια τους για λόγους ασφαλείας. Ύστερα από λίγα λεπτά, ο Αμερικανικός στρατός συνδράμει στην άμυνα του Ισραήλ και λίγα λεπτά αργότερα έχουμε νέα βίντεο με την πυραυλική επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ. Ο Γκουτέρες έκανε ανακοίνωση ύστερα από λίγα λεπτά ότι αυτό πρέπει να σταματήσει. Χρειαζόμαστε και χειρία εδώ και τώρα. Λίγα λεπτά αργότερα αρχίζουν να δημοσιεύονται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεκάδες βίντεο με τις εκτοξεύσεις των πυράβλων από το Ιράν. Στις 9 παρά 20 βγαίνει η ανακοίνωση πως η επίθεση σταμάτησε και οι πολίτες μπορούν να βγουν από τα καταφύγια. Στις 9 παρά 4 βγήκε παγκόσμια ανακοίνωση πως ολοκληρώθηκε το πρώτο κύμα, αλλά αυτή η επίθεση θα έχει συνέπειες. Στις 9 παρά 10 ο Νίκος Δένδιας διέθεσε σε 130 για τον απεγκλωβισμό υπηκόων της Κύπρου από το Λίβανο. Αυτή τη στιγμή ο στρατός της Ιορδανίας είναι σε κατάσταση ετοιμότητας. Και πριν από λίγα λεπτά, όπως είπαμε παραπάνω, το Ιράν ενημέρωσε τη Ρωσία για την πυραυλική επίθεση. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν επιθέσεις με πυράβλους, όμως ακούγονται στη Βηρητό πάρα πολλοί πυροβολισμοί στον αέρα για την επίθεση που έγινε από το Ιράν στο Ισραήλ. Και σύμφωνα με τα τελευταία νέα που βγήκαν στις 9 και 4, ο Ισραηλινός στρατός απόκλεισε την πρόσβαση σε περιοχές στο βορρά και κυκλοφόρησαν πολλά βίντεο με αναχαιτήσεις πυράβλων στην Ιερουσαλήμ.